παίρνω βίντεο, είμαι κουνήσεις. Κοντά πήγαινε Μάρια, κοντά. Χαίρετε. Σιρήνη, έχει δαγκώσει το σάκο. Μάρια, χαιρέτα! Κάποιο φαγητό έχει βάλει μέσα στη σακούλα και το μύρισε η χελώνα και πήγε και το δάγκωσε, κατάλαβες. Μάρια, κοίτα τη χελώνα και τι κάνει. Πολύ δυνατό ράβο. Οπότε αν είστε τυχεροί και δείτε μια χελώνα στην φύση, να ξέρετε ότι είναι πολύ δυνατό ράβο. Μπορείτε να δείτε αργότερα, Γεια σου, να μας εδώ λίγο. Γεια σου, να μας. υπάρχει ένας σκελετός της χελώνας και μπορείτε να δείτε αργότερα πώς θα πηγαίνει. Κάντε γεια Μάρια. Να ο Βασίλης. Στο έλκυτρο. Γιάννη, Γιάννη, Κοιτάξτε τον άφησε η χελώνα, Ναι, αλλά τώρα θα το φάει και δεν μπορεί να πεθάνει. Καταλαβες. Βλέπω να κάνετε κάρπα στη χελώνα σε λίγο. Η μάχη με τη χελώνα. Κατάλαβες τι έγινε τώρα. Δάγκωσε ένα κομμάτι και δεν πρέπει να το καταπιεί. Και έτσι το έβγαλα το στόμα. Γιατί αν το καταπιεί η χελώνα αυτό μπορεί να πεθάνει. Αυτό όμως το έχει στα δόντια. Τι να κάνει. Μυρίζω την τροφή. Α, γι' αυτό ήρθε η χελώνα. Γι' αυτό το σου είπα ότι είχε τροφή μέσα από σακουλάκι. Έχει μύδια μέσα. Αυτά είναι τα παιχνίδια των ψαριών, έχει τροφή. Κοίτα που τρώνε Γιάννη τα ψάρια, κοίτα. Η χελώνα πήγε να τα φάει με την ησυχία της. Αυτό το άσπρο γιατί θα το φάει. Γεια σου Άγγι Βασίλη.
αγώνα. Να την πάλι χελό. Τι αυτή, Άντε, αυτή τη χελώνα, η μάχη του χελώνα. Το δαγκώνει. Είδες που το δαγκώνει το χεράκι του Άγιο. Φίβο! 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 Το δαγκώνει το δάνει. Δεν την αφήνει να του δαγκώσει το δάχτυλο. Κοίτα και το παίρνει το στόμα. Φίβο, για κοίτα με λίγο! Φίβο! Φίβο! Με άλλα ζώα και εδώ Ω, τροφή. Κοίτα πώς ορμάνε στην τροφή. Ένα σάκος με τα δώρα. Η χελώνα μιλάμε πρέπει να πεινάει πολύ. Χαιρέτα. Μας χαιρετάει, χαιρέτα. Γεια σου πάει, Άγγελε, γεια! Αυτός πάει εδώ με την χελώνα να Σήκω λίγο γιατί μου έδιασε το πόδι μου. Σε παρακαλώ. Άγγελε, από εκεί έχει χώρο, πήγαινε, εκεί έχει πολύ χώρο. Εδώ γιατί μου έδιασε το πόδι. Μου έδιασε, Irene, μου έδιασε. Εδώ νιώθω. Στο ένα πόδι, σε παρακαλώ. Και κάτσε λίγο όρθια. Έχει φύγει. Πού πας λίγο, μου κάτσε και έρθει η γοργόνα, κάτσε εκεί. Κάτσε εκεί, να το διάσουμε, κάτσε έρθει η γοργόνα. Οπότε όλα αυτά που βλέπουμε εδώ που είναι οι φιγούρες, είναι μαγιάτικα, έχουμε και τους κρανίους. Εκεί με το φίλο του τον Ιάσονα, εκεί έχει χώρο, κάτσε εκεί. Τον παροειδό, τα σκάκια. Όλα αυτά μπορούμε να τα δούμε στη θάλασσα. Είναι δηλαδή το ενιδρίο μας έχει όλο και το θαλασσινό νερό. Το οποίο για τους περίεργους το φέρνει Ιάσονα! Καρδούλα. πλάσμα, παιδιά, μισό ψάρι, μισό άνθρωπος. Υπάρχουν διάφορες εκλογές για την γοργόνα μας, την ξέρουμε από τα παραλυμνήσια, την ξέρουμε από ταινίες. Κάποιοι λένε ότι όντως έχουμε δει γοργόνες, κάποιοι το μελετάνε το θέμα αυτό. Αναρωτιούνται για όντως υπάρχει αυτό το ζώο στην θάλασσα, το οποίο ακόμα μαθαίνει πράγματα για την θάλασσα. Παλεύει με τη χελώνα ακόμα, Άλλοι λένε ότι ο άνθρωπος γύρισε στη θάλασσα και μ' αρέσει το μαλλί της
Ο Άγιος Βασίλης μας βοηθάει. Ο Άγιος μας έτσι πήγαινα. Τι θα κάνει. Θέλεις να ησυχάσει. Σου λέει με δαγκώνει. Δεν θέλει να πάει να δαγκώσει την γοργόνα γι' αυτό. Φαντάζομαι να αρχίσει να δαγκώνει την γοργόνα. Που δεν έχει γάτια να την πονέσει λίγο, φαντάζεσαι. Όχι, κρίστηκε πίσω το βράχο. Η γοργόνα βλέπεις. Με την παρέα σήμερα μαζί μας θα είμαστε εδώ καθημερινά. Κοιτάξτε το πρόγραμμα μαζί με τον Άγιο Βασίλη. Οπότε μπορείτε να ελέγξετε το πρόγραμμα, όπως επίσης να δείτε και όλες τις δραστηριότητες που έχουμε στο ενημερίο. Ειρήνη, έλα να δεις τι φοράει στη μητούλα εδώ. Κοίτα. Παιδιά, η γοργόνα